Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε όλο τον κόσμο που με παρακολουθείτε. Ρωσία, Ιαπωνία, Κίνα, δεν ξέρω κι εγώ ποια χώρα να πρωτοπώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε πάντα καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούν να σας ταιριάζουν όλα όσα λέω. Κάτι θα σας ταιριάζει, κάτι δεν θα σας ταιριάζει, σε κάθε περίπτωση όποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος θέλει, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Πώς περνάει με την άλλη, με τον άλλο, για τους κυρίους της παρέας. Σε σκέφτεται? Για να δούμε. Επιλέγετε αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη, ροζ, χαλαζία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, πώς περνάει μακριά σου εκεί και αν σε σκέφτεται. Εδώ εσείς με κάρτα βάσης πάρα πολύ δυναμική, μα πάρα πολύ δυναμική, η οποία μπορεί να δηλώνει ότι είστε τρελά ερωτευμένες ή ερωτευμένοι με το πρόσωπο που θα πάμε τώρα να το ψάξουμε εμείς παρεούλα. Πιστεύω ότι είναι πολύ πιθανό να θέλετε και να επικοινωνήσετε, να στείλετε ένα μήνυμα, κάτι θέλετε να αλλάξει. Γιατί η ιστορία είναι σαν να έχει βαλτώσει για ένα μεγάλο διάστημα και είναι κάτι που πλέον δεν το επιθυμείτε. Θέλετε ίσως ξεκαθάρισμα, κάτι θέλετε να αλλάξει πάντως. Δεν σας αρέσει αυτό που βιώνετε. Φυσικά, λογικό και επόμενο, να δούμε αυτή την κάρτα που αναφέρεται στον ανταγωνισμό. Είναι πολύ λογικό να νιώθετε ανταγωνιστικά, εάν ο άνθρωπος τον οποίον θέλετε κι εσείς είναι με μια άλλη γυναίκα ή με έναν άλλον άντρα, εν πάση περιπτώσει, για τους κυρίους της παρέας. Και αυτή την κάρτα μπορώ να πω ότι την περίμενα. Πονάτε πάρα πολύ, έχετε πληγωθεί πάρα πολύ, νιώθετε προδομένοι, νιώθετε ότι είστε κάτω στα πατώματα. Βέβαια θέλω να σας πω ότι από εδώ πιο κάτω δεν έχει. Από εδώ έχει μόνο πάνω πια. Ο κύκλος του πόνου θα κλείσει, με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο. Πάμε τώρα να δούμε την άλλη πλευρά. Μάλιστα. Είναι ξεκάθαρες οι δηλώσεις εδώ, της άλλης πλευράς, να ξέρετε ότι να ξέρεις ότι σε σκέφτεται. Αυτό είναι σίγουρο γιατί υπάρχει έντονος προβληματισμός. Υπάρχουν διλήμματα. Έχουν ανοιχτεί δύο δρόμοι μπροστά μου και δεν ξέρω προς τα πού να πάω. Να πάω από εδώ, να πάω από εκεί, πού να πάω.
Επίσης υπάρχει και μια πολύ βαθιά συνειδητοποίηση ότι δεν σου έχει προσφέρει αυτά που σου αξίζουν. Και έστω και σαν συνειδητοποίηση, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, όμως θεωρώ ότι έχουμε να κάνουμε με έναν κάπως αδύναμο χαρακτήρα που δεν υπολογίζει πιθανότατα καλά τις κινήσεις του. Δηλαδή, μπήκε μέσα σε αυτή την ιστορία τη δική σας την ερωτική, χωρίς να υπολογίσει τα συνεπακόλουθα. Το τι θα γίνει μετά. Με γνώση του ότι ξεκινούσε μία δύσκολη ιστορία, η οποία θέλει χρόνο, θέλει προσπάθεια, θέλει, και δεν βλέπω την άλλη πλευρά να έχει τη δύναμη για να κάνει όλη αυτή την προσπάθεια, για να μπορέσει να κάνει μια μεγάλη επανάσταση, ένα μεγάλο βήμα. Τουναντίον βλέπω έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι με έναν τρόπο σαν να τα θέλει όλα δικά του. Δηλαδή, και την πίτα ολόκληρη και το σκύλο χορτάτο. Και να μην θέλει να χάσει τίποτα από τα κεκτημένα του. Θεωρώ πολύ πιθανό ότι κάποιες φορές μπορεί να σας έκανε και σκηνές ζηλοτυπίας. Και καθώς επίσης έχω μια ξεκάθαρη δήλωση μέσα από τις κάρτες ότι εάν είναι εκεί που είναι, δηλαδή εν πάση περιπτώσει με την άλλη γυναίκα ή με τον άλλον άντρα, δεν πρόκειται να φύγουν από εκεί. Αυτό είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο με τις κάρτες που έχω. Για να συνεχίσουμε να δούμε. Δεν ξέρω, έτσι, αν, δηλαδή αυτή τη σκέψη κάνω βλέποντας τις κάρτες που έχω ανοίξει από την κυρία Λένορμαν, ότι υπάρχει πιθανότητα να προσπαθεί να κάνει παιδί με την άλλη γυναίκα και να υπάρχουν κάποια προβλήματα πάνω σε αυτό το θέμα. Για να δούμε. Αλλά σε κάθε περίπτωση, εντάξει, δεν χάνουν την ελπίδα τους, δεν χάνουν την πίστη τους, ότι όλα θα πάνε καλά και πολύ καλά κάνουν. Εννοείται. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια πάρα πολύ μεγάλη ανατροπή, την οποία φυσικά εννοείται δεν μπορώ να αφήσω να περάσει έτσι απαρατήρητη και χωρίς να την αναλύσω πάρα πολύ. Το ένα σενάριο λοιπόν είναι αυτό που σας είπα, ότι είναι πιθανόν να προσπαθούν τέλος πάντων να κάνουν παιδί και να υπάρχουν κάποιες δυσκολίες κάποιες δυσκολίες. Τώρα, από εκεί και πέρα, ένα άλλο σενάριο, έτσι, γιατί δεν απευθύνομαι σε έναν άνθρωπο, απευθύνομαι σε αρκετές και αρκετούς και πάρα πολύ σας ευχαριστώ γι' αυτό. Ένα άλλο λοιπόν σενάριο είναι ότι έχει φτάσει σε ένα σημείο που πια ή θα φτάσει, πιο κάτω, πιο μελλοντικά, που θα θελήσει να κάνει μία τεράστια αλλαγή στη ζωή του ή στη ζωή της. Πολύ μεγάλη αλλαγή.
πιθανότατα να υπάρχει κόπωση από τη σχέση που είναι ήδη τώρα, έτσι. Και να θέλει να φύγει και αυτό φαίνεται ότι τελικά θα γίνει. Γιατί κάτι το οποίο δεν θα γίνει εύκολο όμως, να ξέρετε, δηλαδή θα γίνει με πολύ μεγάλη εσωτερική μάχη, πολύ δυνατές, πολύ έντονες συγκρούσεις για αυτό που αφήνει πίσω και για αυτό που θέλει να κάνει, να πάει μπροστά. Όμως, έχω 3 στα 3 τις καταληκτικές κάρτες, οι οποίες εδώ μου δηλώνουν ξεκάθαρα ότι θα επιστρέψει σε εσάς. Με μια πίστευτη αλληλουχία, προσπαθώ τώρα να το κάνω όσο μπορώ καλύτερα να φαίνονται. Λοιπόν, έχουμε εδώ το καινούργιο ξεκίνημα. Εδώ έχουμε το ζευγάρι, το βλέπετε το ζευγάρι, πώς είναι, πώς κρατά ο άντρας τη γυναίκα. Και εδώ έχουμε το βασιλιά κούπα, παιδιά. Αστρολογική αντιστοιχεία εδώ είναι με το ζώδιο του Σκορπιού, απλή αναφορά. Άρα, όταν 3 στα 3 έχω αυτές τις καταληκτικές κάρτες, τις μελλοντικές, θα μείνω σε αυτό το σενάριο, στο ότι είναι πολύ προβληματισμένος ή προβληματισμένη για τους κυρίους της παρέας, συνειδητοποίηση ότι δεν σας έχει προσφέρει αυτά που σας αξίζουν, μη ισορροπημένη σχέση, αδυναμία διαχείρισης καταστάσεων και ίσως για ένα αρκετό διάστημα, έτσι, να έχει απομακρυνθεί από εσάς και να είναι αποφασισμένος ή αποφασισμένοι να μείνουν εκεί που είναι, με την άλλη γυναίκα ή με τον άλλον άντρα. Αλλά κάπως κάτι συμβαίνει. Να βάλω εδώ και άλλη μία παράμετρο, μπορεί να αντιμετωπίσει ένα πρόβλημα υγείας, το οποίο όμως θα πάει πολύ καλά, θα ξεπεραστεί. Και μέσα από αυτό να υπάρξει κινητοποίηση ότι εγώ δεν θέλω, ρε παιδί μου, αυτό που ζω στη ζωή μου, τώρα, στο τώρα μου, θέλω κάτι άλλο, θέλω να είμαι μαζί με σένα, με εσάς. Και φαίνεται, παιδιά, ότι αυτό θα κάνει. Μια τεράστια ανατροπή, ένα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η ροή του και η εξέλιξή του και σε όσους το επιθυμείτε το εύχομαι ολόψυχα. Πολύ, πολύ δυνατό άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε πώς περνάει με την άλλη, με τον άλλο, για τους κυρίους της παρέας και αν σε σκέφτεται. Κάρτα βάσης εδώ, δική σας καρτούλα, μια εξαιρετική κάρτα βάσης έχετε, μα εξαιρετική πραγματικά, δηλαδή είναι πάρα πολύ ωραία κάρτα, είναι μια κάρτα η οποία είναι κάρτα θεμελίωσης, είναι κάρτα η οποία σας καλεί να γιορτάσετε, να νιώσετε περήφανοι για τον εαυτό σας, για αυτά που έχετε καταφέρει. Το σίγουρο είναι ότι θα συνεχίσετε να εργάζεστε σκληρά για ό,τι και αν θέλετε, όμως θα μπορείτε να πετυχαίνετε και τους στόχους σας. Έτσι όπως πορεύεστε, θα έχετε εξαιρετικά αποτελέσματα. Βεβαίως, η κάρτα όταν εμφανίζεται μιλά και για αλλαγές στη ζωή σας. Μια καινούρια σχέση, μια καινούρια δουλειά, ακόμα και αλλαγή καριέρας μπορεί να δηλώνει αυτή η κάρτα. Και αλλαγή σπιτιού επίσης, έτσι, και αυτό.
Οπότε, εδώ έχουμε πάρα πολλά πράγματα και όλα είναι ευχάριστα, είναι πάρα πολύ θετική κάρτα. Πάμε να δούμε παρακάτω. Να, και ένας βασιλιάς σπαθί. Τώρα, ο βασιλιάς σπαθί, η αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου, μπορεί να δηλώνει πρόσωπο ή κατάσταση. Έχουμε εδώ έναν άνθρωπο ο οποίος βάζει μπροστά τη λογική, πίσω το συναίσθημα, είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της δικαιοσύνης, της ηθικής, των ξεκαθαρισμάτων και φυσικά ένας άνθρωπος απόλυτα πειθαρχημένος, έχει στρατιωτικές αρετές. Τώρα, σαν κατάσταση μπορεί να δηλώνει μία κατάσταση που πραγματικά απαιτεί δύσκολες αποφάσεις ή λεπτομερή οργάνωση. Τα μελέτησα και να τα. Πολύ πιο έντονα εδώ τα ξεκαθαρίσματα με τον άσο σπαθί. Άρα λοιπόν εδώ τώρα είστε εσείς που θέλετε να κάνετε ξεκαθαρίσματα, είναι ο άνθρωπος τον οποίο έχετε σκεφτεί. Πάντως είναι πολύ πιθανόν και να γίνουν, γιατί έχουμε 2 κάρτες εδώ που μας το δηλώνουν αυτό. Για να δούμε, να περάσουμε στην άλλη πλευρά, να δούμε πώς περνάει. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτές οι συγκρούσεις που αντιμετωπίζω διαρκώς στα ανοίγματα που κάνω μέσα στις ψυχές, στις καρδιές των ανθρώπων, πραγματικά είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο. Άλλο ένα τέτοιο άνοιγμα έχουμε εδώ. Βλέπω δηλαδή έναν άνθρωπο ο οποίος δεν θέλει να χάσει τίποτα από τα κεκτημένα του, τίποτα, έτσι, και τούτα δικά μου και εκείνα μέρη δικά μου, τέλος. Βλέπω γάμο εδώ, παιδιά, ούτως ή άλλως, εντάξει, το θέμα μας αυτό είναι, έτσι κι αλλιώς. Από την άλλη βλέπω ότι είναι τόσο πολύ πονάει από το χωρισμό σας ή για το χωρισμό σας, τέλος πάντων, έτσι. Μιλάμε για πολύ πόνο, πάρα πολύ πόνο. Πολύ πόνο. Κάποιοι έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, κάποιοι μπορεί να εργάζεστε και μαζί. Έχω και το ζώδιο της Παρθένου εδώ. Βλέπω μία περίεργη ισορροπία, δηλαδή είναι σαν ο άνθρωπος αυτός να ακροβατεί πάνω σε ένα τεντωμένο σκοινί. Από τη μία υπάρχει ο πόνος του χωρισμού, του δικού σας, και από την άλλη μία ήρεμη, μπορώ να την πω, οικογενειακή ζωή. Δηλαδή μου είναι αδιανόητο αυτό που βλέπω. Αδιανόητο. Αλλά σίγουρα άβυσσος η ψυχή του ανθρώπου, οπότε οκ. Εντάξει, σας σκέφτεται διαρκώς, έτσι, δηλαδή αδιαπραγμάτευτο όμως το πόσο το μυαλό του ή το μυαλό της για τους κυρίους της παρέας είναι διαρκώς εσάς και συναίσθημα έχουμε και το θέλω να ξεκινήσουμε κάτι καινούριο, να αλλάξουν τα πάντα, θέλω να αλλάξουν τα πάντα, έτσι φωνάζει, βροντοφωνάζει, αλλά μένει και στο δίλημμα εδώ, 2 πόρτες έχει η ζωή και πια να ανοίξω να μπω δεν ξέρει, να μπει μάλλον. Για να δούμε. Όπως καταλαβαίνετε βέβαια από τα συμφραζόμενα, ένας άνθρωπος που είναι καλά εκεί που είναι, δεν είναι δυνατόν να έχει αυτές τις ανησυχίες και αυτές τις σκέψεις που έχει προς εσάς,
Οπότε προφανώς δεν είναι καλά εκεί που είναι. Αλλά παρόλα αυτά εγώ δεν βλέπω να φεύγει, τουλάχιστον με τις κάρτες που έχουμε ανοίξει μέχρι στιγμής. Θα δούμε παρακάτω τι θα γίνει. Είπα και εγώ σήμερα δεν θα ανοίξουμε τον τροχό της τύχης, αλίμονο. Μάλιστα. Πω. Λοιπόν, θέλει πάρα πολύ να αλλάξουν όλα μεταξύ σας. Να είστε μαζί δηλαδή, γιατί προφανώς αυτή τη στιγμή δεν είστε μαζί. Αλλά μετά, αφού κάνει αυτή τη μεγαλεπίβολη σκέψη και κάνει όνειρα και, συνειδητοποιεί ότι όλα αυτά είναι όνειρα θερινής νυκτός. Σκύβει το κεφάλι και νιώθει την ήττα του, την απόλυτη ήττα. Και μετά ξανά πάλι αναζωπυρώνεται κάπως η κατάσταση και νιώθει ανταγωνιστικά. Και νιώθει ότι σαν να είναι υποπολιορκία, σαν να τον έχουν φυλακίσει και να θέλει να φύγει από μια κατάσταση, αλλά να μην μπορεί να φύγει από αυτή την κατάσταση, να τον κυνηγούν τα πάντα και οι πάντες. Και καταλήγει στο θρήνο εδώ, έτσι. Έχω φύγει και πονάω πολύ που έχω φύγει. Και δεν ήθελα να έχω φύγει, αλλά έχω φύγει. Ας ανοίξω μία ακόμη διευκρινιστική καρτούλα. Η οποία δεν μας απαντά και απόλυτα, να ξέρετε εδώ, έτσι. Γιατί. Είναι η κάρτα της δύναμης, η οποία αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο του Λέοντα και μπορεί να δηλώνει το ερωτικό πάθος, μπορεί να δηλώνει τη συμφιλίωση δύο ανθρώπων, αλλά μπορεί να δηλώνει και το ότι βρίσκει τη δύναμη μέσα του να αντιθασεύσει όλα αυτά που νιώθει προς εσάς και να μείνει εκεί που είναι. Γι' αυτό ακριβώς δεν μας απαντά καθόλου η καρτούλα. Θα κάνω άλλη μια τελευταία προσπάθεια. Έτσι κι αλλιώς, εντάξει, το θέμα μας έχει απαντηθεί στο 100%. Εδώ φαίνεται ότι κάποιες έχετε να περιμένετε επιστροφή με κάποιον τρόπο. Λοιπόν, γιατί ναι, χρειαζόταν μια διευκρίνηση. Είναι η συμφιλίωση, είναι το πάθος, τι είναι. Το πάθος είναι εδώ, να ξέρετε. Άρα κάποιοι έχετε να περιμένετε επιστροφή. Αν και πιστεύω ότι ακόμα και να συμβεί αυτή η επιστροφή, να ξέρετε δεν έχει αλλάξει τίποτα, δεν θα έχει αλλάξει συνθήκη. Δηλαδή δεν θα χωρίσει, αυτό θέλω να σας πω. Εντάξει. Και από εκεί και πέρα, εάν και εφόσον επαληθευτούν αυτά που λέω, η απόφαση είναι ξεκάθαρα δική σας βεβαίως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε πώς περνάει με την άλλη ή με τον άλλο και αν σε σκέφτεται. Αρχιέρεια για εσάς, κάρτα βάσης. Έχετε να περιμένετε αποκαλύψεις, απόλυτη εμπιστοσύνη στο ένστικτό σας και βεβαίως για κάποιους μπορεί να σημαίνει ότι έχετε ένα υπερβολικό συναίσθημα απέναντι στον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας και εξετάζουμε σήμερα και δυσκολεύεστε να το διαχειριστείτε όλο αυτό το συναίσθημα που μπορεί όμως να έχετε και συμπαράσταση από μία γυναίκα.
Ανταγωνιστικά πάρα πολύ αισθάνεστε και είναι πολύ λογικό βέβαια, έτσι. Αν δεν σας ενδιέφερε όλη αυτή η ιστορία, δεν θα ήσασταν εδώ να παρακολουθείτε το άνοιγμα, πολύ απλά. Και επίσης φαίνεται ξεκάθαρα ότι αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο. Οκ, πάμε να δούμε λοιπόν πώς περνάει και αν σε σκέφτεται. Μάλιστα. Άλλο ένα πολύ πολύ συγκρουσιακό άνοιγμα έχουμε, παιδιά. Οκ. Καημό το έχω να κάνω ένα άνοιγμα που να έχει μια ροή. Έτσι, να μην γίνεται σύγκρουση μέσα στον άνθρωπο τον οποίο εξετάζουμε. Φοβερό. Λοιπόν, εδώ φαίνεται σαν ο άνθρωπος αυτός, καλά ότι σας σκέφτεται δεν το συζητώ, ότι μπορεί να είναι και τρελά ερωτευμένος ή ερωτευμένη μαζί σας, τρελά όμως, γιατί είναι και η κάρτα που έχει ταυτιστεί και με τον κεραυνοβόλο έρωτα και επίσης να θέλει πάρα πολύ να επικοινωνήσει μαζί σας και δεν το αποκλείω να το κάνει κιόλας με τη συγκεκριμένη κάρτα. Σκέφτεται, να ξέρετε, πάρα πολύ έντονα ότι θέλει να απιστήσει. Μετά όμως, κάπως αυτό καταλαγιάζει, να ξέρετε, γιατί λίγο έρχονται οι τύψεις. Σκέφτεται αν αυτό είναι δίκαιο να το κάνει, εάν έτσι όλα αυτά τα ηθικά, ερωτηματικά, εν πάση περιπτώσει. Μπορεί να υπάρχει και η κρίση της μέσης ηλικίας εδώ. Σίγουρα βέβαια φαίνεται ένας άνθρωπος πάρα πολύ κουρασμένος. Δηλαδή είναι σαν να έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις, να τρέχουν όλα να τον κυνηγάνε και εκείνος να τρέχει να τα προλάβει. Αλλά παιδιά, σας αγαπάει πάρα πολύ. Βασιλιάς Κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Σκορπιού και εδώ έχω το ζώδιο του Ζυγού. Λοιπόν, γι' αυτό σας είπα, ένας μήλος. Σε θέλω, είμαι ερωτευμένος μαζί σου, σκέφτομαι να απιστήσω, αλλά μετά σκέφτομαι ότι αυτό δεν είναι τίμιο να το κάνω και ηθικό. Νιώθω εξαντλημένος, νιώθω ότι ανεβαίνω διαρκώς σε ένα βουνό το οποίο δεν τελειώνει ποτέ, αλλά σ' αγαπάω. Αν εσείς βγάζετε άκρη από αυτά, θέλω να μου τα πείτε και εμένα ότι βγάζετε άκρη με αυτόν τον άνθρωπο. Για να πω, οκ, εντάξει. Καλά, όχι ότι δεν συμβαίνουν αυτά. Δυστυχώς συμβαίνουν και παρασυμβαίνουν. Δεν ξέρω, αυτός ο άνθρωπος είναι επιχειρηματίας. Εάν ασχολείται έτσι με επιχειρήσεις, μπορεί με το εμπόριο, υπάρχει περίπτωση έτσι να πάει ένα ταξίδι επαγγελματικό. Δεν ξέρω παιδιά, βλέπω κάπου να συναντιέστε όμως. Εδώ έχουμε τις γέφυρες, γεφυρώνεται ένα χάσμα. Καλά οικονομικά βλέπω, έτσι. Δηλαδή αν όντως έχει μία επιχείρηση και ασχολείται με το εμπόριο, θα πάει πάρα πολύ καλά. Θα έχει πολύ μεγάλη άνθηση. Και έχουμε εκεί και τις γέφυρες, οπότε δεν ξέρω πώς στο ταξίδι αυτό θα βρεθείτε, τι θα γίνει και πώς θα γεφυρωθεί αυτό το χάσμα. Οκ, πολύ ενδιαφέρουσα εξέλιξη, πάμε να δούμε παρακάτω. Όπως καταλαβαίνετε βέβαια, έτσι, ήδη έχω απαντήσει ότι δεν περνάει καλά, γιατί εδώ έχουμε μια βαριά κάρτα, όπως σας είπα, ότι έχει γονατίσει, ότι νιώθει όλοι τον κυνηγάνε κλπ. Και φυσικά όχι σε σκέφτεται, σε παρασκέφτεται. Και έχει και συναίσθημα, φυσικά. Και συναίσθημα και πάθος είδαμε, δεν είδαμε μόνο. Πανάτο και πάλι εδώ το συναίσθημα.
Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρουσες εξελίξεις έχουμε. Θέλω διευκρίνηση για τον πύργο. Ο πύργος αυτός τώρα είναι για σας. Για να δούμε πώς θα κατευθυνθούμε. Ο χωρισμός είναι για την άλλη σύντροφο, ναι ή όχι. Ναι, παιδιά, έχουμε. Είναι ξεκάθαρο εδώ με την κάρτα ότι έχουμε ναι. Άρα, πήραμε μία σαφέστατη απάντηση. Πολύ σημαντικό αυτό. Μάλιστα, και εσείς έχετε να περιμένετε επιστροφή αυτού του ανθρώπου. Σκέφτεται πάρα πολύ σοβαρά να χωρίσει. Το συναίσθημα είναι πάρα πολύ ψηλά για εσάς. Και επίσης θεωρεί ότι με έναν τρόπο, όταν είστε μαζί, οι δυο σας, μπορείτε ο ένας να θεραπεύσετε τις πληγές του άλλου. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, κάτι πάρα πολύ όμορφο, σίγουρα. Παρ' όλα αυτά θέλω να ανοίξω άλλη μία κάρτα, παιδιά. Αυτή τη βάζω από εκεί. Αφού δεν αφορά εσάς, εδώ θα ρίξουμε. Στον ακόλουθο κούπα. Και ό,τι θέλουν οι καρτούλες θα μας πούν. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, δυστυχώς, δεν αναιρώ τίποτα από ό,τι έχω πει, αλλά εδώ βλέπω ότι είναι μία ιστορία η οποία δεν θα σας καλύψει συναισθηματικά. Μπορεί να έχουμε δει το συναίσθημα πάρα πολύ έντονο σε αυτόν τον άνθρωπο. Το θέμα όμως ξέρετε ποιο είναι. Ότι ο καθένας από εμάς μπορεί να αντιλαμβάνεται το αγαπώ με έναν διαφορετικό τρόπο. Και εκεί γίνεται ένα πολύ μεγάλο μπέρδεμα. Δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει, έτσι, αλλά ενώ είχαμε μία πολύ συγκεκριμένη ροή στο άνοιγμα, από ένα σημείο και ύστερα, εδώ έχουμε μία ανατροπή η οποία μας δείχνει ότι η εξέλιξη δεν θα είναι καλή. Κάτι κάπου θα χαλάσει η ιστορία. Τώρα, αν και εφόσον επαληθευτεί το άνοιγμα, θα το δείτε και θα κρίνετε εσείς και θα πάρετε τις αποφάσεις σας. Πάντως, και δεν περνάει καλά είπαμε και πάρα πολύ συναίσθημα έχει προς εσάς και σας σκέφτεται. Όλα αυτά τα είδαμε πάρα πολύ ξεκάθαρα και όπως επίσης είδαμε και την επιστροφή και τη σκέψη για να χωρίσει, έτσι, με τη σύντροφο που είναι ή με το σύντροφο που είναι. Αλλά εδώ κάτι χαλάει που βέβαια ας γίνουν όλα αυτά και θα το δούμε σε ένα επόμενο άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.